του φανέρωσε το πρόσωπό της και πετάχτηκαν έξω από τα μάτια της 2 έρωτες και τον σημάδεψαν στο δόξα πατρί. Να σου πω λίγο. Αυτή όμως δεν το ήξερε ότι έχει τους θεούς έρωτες στα μάτια της. Εκείνος άρχισε να βλέπει αστράκια και κυτρίνησαν τα πάντα γύρω του και λιποθύμησε μπροστά στα πόδια της. Και εκείνη ούρλεξε και έτρεξε από πάνω του και του ρίξε 3 σφαλιάρες για να συνέλθει. Αλλά αυτός δεν κουνήθηκε. Βρήκε όμως κάτι βοτάνια που βρωμούσανε πάρα πολύ και πήγε και του τάτεψε στην ύλη και αυτός ξύπνησε. Και μετά τρέξανε μέσα στο δάσος και παίζανε κυνηγητό. Το βράδυ εκείνη... Να σου πω λίγο. Παίζανε κυνηγητό με φιλιά. Ήταν ένα δικό τους παιχνίδι. Εκείνη το παιχνίδι. Και το βράδυ, εκείνη, η βοσκοπούλα, τον πήγε στο σπίτι της και του έβαλε να πιει 5 λίτρα κρασί και τον μέθησε και κοκκίνησαν τα αυτιά του. Θέλανε πολύ να φιληθούν, αλλά δεν ξέρανε πώς. Πού πάνε οι μύτες. Να σου πω λίγο. Όχι, ξέρανε. Και φιληθήκανε. Αμέσως και για πολλή ώρα. Ύστερα εκείνος τη σήκωσε ψηλά στον αέρα και τα πόδια της κρεμόντουσαν και την έσυρε προς το κρεβάτι. Να πάω να βρούμε πακοντά το σπήλιο μου. Να πούμε, να φας, να πιείς και να καλοκαλδίσεις. Σε στρώμα φτωχικό να ανακουμπήσεις και θέλουμε χαρί και ξεφαντώσει με τα τραγούδια, με ψωμί και βρόση και ας είναι μοναχό του το κουράδι, ας φώσκεται σε αυτό με το λιβάδι. Ας είναι το κουράδι μοναχό του και ας χαίρεται κι αυτό για το μασκότ. Τα πρόβατα και πίλιπα δικά σου ας είναι. Επά, κοντά στα πρόβατά σου. Αδελφούς έχεις? Γη κύριε. Κύριε έχω. Και ποιον έχει το σπήλιο νοικοκύρη? Γιατί είδα μια κουρτέλα ακονισμένη και με λουρί καινούριο κρεμασμένη. Κύριε έχω. Γεροντάκι. Και από τα ψέσε πήγε στο χαράκι να κόψει πέτρα για να κτίσει μάντρα. Και μάθηκε ως βλέπεις δίχως άντρα. Δεν έρχεται ως την άλλη εβδομάδα και έχεις τις μέρες τούτες μοναξάδα. Εγώ είμαι πάνω στο σπήλιο να κατέχεις έγνοια καμιάν, όχι άνθρωπο, μην έχεις εγώ. Αδερφούς δεν έχω, ούτε μάνα. Είναι καιρός πολύς, όπου από θάνα εγώ είμαι με το κύρι μου, οι δυο μας. Τούτο να το σπήλιο είναι δικό μας. Κερά, κρασί, δεν πίνω, δεν τρώγω από το κρυά στο κρυόν εκείνο, αν δεν θέλει ματέψει η ομορφιά σου, να είναι με το φιλί το καλεσμά σου. Μα από τη ευχαριστιά βοσκέ την τόση που μιλείς και δίδεις μου με γνώση, σ' αγάπη περισσύβαλμένη με έχεις και στα θελήματά σου. Να κατέχεις. Τσιξάς μου πιο. Δεν είναι τα λογικά μου να πάγω, να ακολουθώ στα πρόβατά μου, μα έχω χαρά να στέκω στο λιβάδι συντροφιασμένη να είμαι στα ομάδι. Χαρά να στέκω στο λιβάδι. Συντροφιασμένη να είμαι στα ομάδι. Και κόφτω ένα κλαράκι. Φτιάχνω γοργό πιτίδιο δαχτυλίδι. Δίδω το αυτής. Και μένα αυτή είναι η δίδη. Με τα παιχνίδια επίεναμε τη στράτα. Τα δέντρη ήσανε λούλουνα γεμάτα. Επέφτασε η ανθή και περιχούσα. Τα κάλλη της αφέντρας μου επλουμούσα. Έλα μεν ουρανός στάστρι γεμάτος. Κι ο άνεμος εφήσαν ο δροσάτος, όντε στο σπήλιο σώσαμε. Ευνίδια.
Συγκερασμένο ήταν το ποτόμο στον καημένο με τα φιλιά στον δροσερόν αέρα. Και με το πιάσε νου στα αλλού τυχαία. Ο πρώτος λόγος που της είπα. Κορί, πολλά είμαι κουρασμένος. Κορί, πολλά είμαι κουρασμένος. Εκταόρι. Ήθελα για να μου κάμες στη χάρη. Ήθελα για να μου κάμες στη χάρη. Να πήγαμε γοργόνι στο κλινάρι. Να πήγαμε γοργόνι στο κλινάρι. Προθυμεράς. Τη νύχτα εκείνη θέτω πρικαμένος. Με λογισμό μεγάλον ο καημένος. Το Θεό επαρακάλου να μ' αξιώσει να μην βιαστεί γοργό να ξημερώσει. Μα λέγω τσαχολής μου περιστέρας. Γεια και χαρά. Σ' αφήνω να την έχεις. Και κάμε πέρδικά μου να κατέχεις. Κι ας ζήσω, μες στο μήνα έρχομαι πάλι. Να βρω τα αγγελικά όμορφά σου κάλλη. Στρέφεται και θωρεί και αρχινίζει το ριζικό της να αναφωματίζει. Τα δάκρυά της αρχίνησαν και τρέχα. Επά, στα δάση, ένας καλός βοσκός θέλει περάσει. Μελαχρινός, λιγνός και γελασιάρης νέος και μαυρομάτης, δυο και θέλει ερωτήξιο για να μάθει για εκείνο που απόθανε και χάθη και να του πεις πως είναι αποθαμένη, μα δεν του λησμονά ποτέ η καημένη. Κι ας την ελυπηθεί κι ας την εκλάψει τα ρούχα του για λόγουτσι να βάψει. Σε σπήλιο σκοτεινό να κατοικήσω. Ποτέ παρηγοριά να μη γρικήσω. Μα πάντα μοναχός μου να γυρίζω, ουδέ να ειδώ, ουδέ να αναντρανίζω. Κανείς βοσκός στα όρη δεν γυρίζει, είπα, τότες εγώ, στα βουνά και στα όρη να κλαίω αυτήν την πανόρια κόρη.